Η γνωριμία μου με τον Βασίλη ξεκίνησε το 2004, κάτω από τα φώτα του Λυκαβητού, στη μεγάλη αποχαιρετιστήρια συναυλία των Big Slacks. Σου είπε έτσι πρέπει για χαρά εσύ να κρίσεις. Εκείνη τη βραδιά, ο Βασίλης ήταν καλεσμένος μαζί με την Αλεξίου και τον Ταλάρα. Όταν τον είδα στο καμαρίνι, μου έδωσε την εντύπωση πως ένιωθε έξω από τα νερά του. Καθόταν μόνος, απολαμβάνοντας το ουίσκι του και καπνίζοντας το ένα τσιγάρο μετά το άλλο. Και ουσκάκι θα πιούμε και τσιγάρα, καπνίζουμε εμείς στεναγωριές. Αυτή είναι η ζωή μας. Όμως, όλα άλλαξαν όταν ανέβηκε στο πάλκο. Μόλις άρχισε να τραγουδά το «Άστινα λέει», έγινε κάτι που δεν είχα ξαναδεί ποτέ. Το θέατρο κυριολεκτικά σύστηκε από τις ιαχές και τον ενθουσιασμό του κόσμου. Στα 20 χρόνια που τον έζησα, κατάλαβα πως για τον άνθρωπο Βασίλη Καρά πάντα θα υπάρχει κάτι παραπάνω να πεις. Θυμάμαι στην αρχή της γνωριμίας μας, όταν πήγαινα στα μαγαζιά που δούλευε, με εντυπωσίαζε η λαοθάλασσα έξω από το καμαρίνι του. Ήταν άνθρωποι του μόχθου, πονεμένοι, με οικονομικά και προσωπικά βάρη, που περίμεναν μια στιγμή μαζί του. Τότε ακουγόταν η βαριά φωνή του, «Στρατό». Και ο Στράτος, ο πιστός του φύλακας για χρόνια, τους έβαζε μέσα και ο Βασίλης τους άκουγε όλους. Μια άλλη ιστορία που το χαρακτήριζε ήταν το 2010. Συζητούσαμε για το αν θα μπορούσε να παίξει σε χώρους που θεωρούνταν έντεχνοι, όπως φεστιβάλ και θέατρα. Του άρεσε η πρόκληση. Είχε ήδη αγαπήσει την πριγκιπέσα και το στα είπα όλα. Έξω φυσάει αέρας κι όμως μέσα μου, μέσα σε αυτό το σπίτι πριγκιπέσα μου. Μου λέει τότε, πες μου ένα τραγούδι που πιστεύεις ότι μπορώ να πω. Του απάντησα, να πεις την πυρόγα. Μόλις του πρότεινα την πυρόγα, ο Βασίλης έμεινε έκπληκτος. Τι λες τώρα, μου είπε εντυπωσιασμένος. Είναι φοβερό τραγούδι, πάντα το είχα στο νου μου, θα το πω. Πράγματι, την επόμενη μέρα μπήκε στο στούντιο με τους μουσικούς του και το έγραψε. Όμως, όταν τον είδα την επόμενη εβδομάδα στο καμαρίνι, ήταν πολύ στεναχωρημένος. «Τι έχεις, Βασίλη?» τον ρώτησα. «Κάτσε», μου απάντησε βαριεστημένα, έβαλε ένα ουίσκι και μου εξομολογήθηκε. Έγραψα την πυρόγα, νομίζω πως την είπα καλά, αλλά ο παραγωγός μου είπε να μην πλησιάσω καν το μικρούτσικο, γιατί θα φάω πόρτα. «Θα το πάω εγώ», του λέω, «μη σε νοιάζει». «Θα το κάνεις?» με ρώτησε με αμφιβολία. «Ναι ρε Βασίλη, ο Θάνος είναι φίλος, είναι άλλος άνθρωπος, με κατανόηση». Πήγα στο σταυρό του Νότου όπου εμφανιζόταν τότε ο μικρούτσικος. Όταν το συνάντησα, του είπα, «Θάνο, ο Βασίλης Κεσογλίδης θέλει να πει την πυρόγα και θέλει την άδεια σου». «Ο ποιος?» με ρώτησε με απορία. «Ο Βασίλης Καράς, αυτό είναι το πραγματικό του όνομα». Στο άκουσμα του ονόματος, ένα γλυκό χαμόγελο σχηματίστηκε στο πρόσωπο του μικρούτσικου. Τράβηξε μια δυνατή ρουφιξιά από την πίπα του και μου είπε, «Άμα ο Καράς θέλει να πει την πυρόγα, γιατί να τον εμποδίσω εγώ?» «Πες του να την πει, με τις ευχές μου». Του έδωσα το CD και τότε ο Θάνος ξέσπασε σε ένα τρανταχτό γέλιο που ακούστηκε σε όλο το μαγαζί. Εντυπωσιάστηκε από την ταχύτητα. «Όταν θέλεις κάτι πολύ, πρέπει να το κάνεις αμέσως», είπε. Την άλλη μέρα ο Θάνος με πήρε τηλέφωνο κάνοντας πλάκα, μιμούμενο στη βραχνή φωνή του Βασίλη. «Λοιπόν, του άρεσε του μικρούτσικου?» «Τι σου είπε?» Γέλασα με το χιούμορ του, αλλά ο Θάνος ήταν σοβαρός στην εκτίμησή του. «Πες του Καρά ότι το τραγούδι το είπε καλύτερα από πολλούς άλλους». Με μια πυρόγα φεύγεις και γυρίζεις. Μπορεί να το τραγουδάει όπου και όποτε θέλει. Όταν μετέφερα τα νέα στο Βασίλη, αναστέναξε βαθιά από ανακούφιση και ευχαρίστηση.
Δεν είναι μικρό πράγμα ένα συνθέτη σαν το Μικρούτσικο να μιλάει με τέτοιο σεβασμό για το Βασίλη. Υπάρχει όμως και μια τρίτη ιστορία, πιο πρόσφατη, που δείχνει πόσο βαθιά είχε ριζώσει ο Καράς στις καρδιές όλων. Μετά τις μεγάλες συναυλίες για τα 40 του χρόνια στο Θέατρο Πέτρας και στη Θεσσαλονίκη, με πλησίασε ένας αντιδήμαρχος πολιτισμού από ένα νησί. Ήθελε το Βασίλη για το φεστιβάλ τους. Όταν του πρότεινα να βάλουμε κι άλλον έναν τραγουδιστή μαζί, η απάντησή του ήταν αποστομωτική. Όχι, θέλουμε μόνο το Βασίλη. Μην το κάνουμε το φεστιβάλ σκυλάδικο. Τον ρώτησα τι σήμαινε για αυτόν ο Καράς. Είναι ο πιο αυθεντικός λαϊκός τραγουδιστής που έβγαλε η Ελλάδα, μου είπε. Νύχτα ξενογιάστρα. Όλα τα άλλα είναι περιττά. Τα λέω αυτά γιατί πολλοί προσπάθησαν να του κολλήσουν την ταμπέλα του σκυλάδικου ή του άρχοντα της καψούρας. Ο Βασίλης το δέχτηκε αυτόν τον τίτλο, αλλά τον έφερε σαν παράσημο. Στην πραγματικότητα, ήταν ένας καλλιτέχνης που ύμνησε τον έρωτα με μια σπάνια καθαρότητα και απλότητα. Και δεν ήταν ο μόνος που το έβλεπε. Ποιος μπορεί να ξεχάσει τα λόγια του αλυσμόνητου Λαβρέντη Μαχαιρίτσα μπροστά σε 20.000 κόσμο στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης? Ο Καράς, είπε ο Λαβρέντης, είναι ο πιο ροκ τραγουδιστής της Ελλάδας. Καλώς ήρθατε και οι δύο στην πόλη μας για άλλη μια φορά, σε μια εκδήλωση που για μας είναι πολύ τιμητική, γιατί τιμούμε ένα παιδί της Θεσσαλονίκης, έναν άνθρωπο μεγάλο της καλλιτέχνης. Κοίταξε, εμένα προσωπικά ο Βασίλης είναι φίλος μου πάρα πολλά χρόνια. Κάναμε πριν από 20 τόσα χρόνια το Άστινα Λέει. Γνωριστήκαμε, παίξαμε μαζί, είναι μες στην καρδιά μου, είναι φίλος μου, αλίμονο να έλειπα από εδώ. Είναι μεγάλη χαρά και τιμή που με κάλεσε. Οπότε... Και εμένα το ίδιο, γιατί έχω κάνει κάποια τραγούδια σε ένα δίσκο που έχει κάνει πρώτο τελευταίο. Συν ότι είναι δάσκαλος μου στο heavy metal. Με τα 40 χρόνια παρουσίαση του Βασίλη Καρά, πώς θα τον χαρακτηρίζατε? Σου λένε δάσκαλος μου στο heavy metal, τι άλλο να πω. Μόνος δάσκαλος. Δάσκαλος heavy metal κανονικά. Παιδιά δηλαδή δεν υπάρχει. Είναι αυτό που βλέπεις. Και ένα σημαντικό που θα περάσουμε και σήμερα με αυτή τη συναυλία είναι ότι παντρεύουμε και τα είδη της μουσικής. Είναι αυτό που λέγαμε που δεν μας απασχολεί αυτό. Εμένα δεν με απασχολεί ούτε τα είδη μουσικής ούτε το πάντρα. Με απασχολεί αυθεντικότητα. Και ο Βασίλης είναι αυθεντικός. Για να γραφτεί αυτό το βιβλίο, κάναμε αμέτρητα ραντεβού. Σε κάθε μας συνάντηση, ο Βασίλης με περίμενε με μια νέα έκπληξη. Η ζωή του δεν ήταν απλά μια διαδρομή, ήταν ένα κινηματογραφικό παραμύθι. Με μεγάλη συγκίνηση, μου άνοιξε την καρδιά του και μου τα διηγήθηκε όλα όπως ακριβώς έγιναν. Χωρίς φίλτρα. Γύρισε πίσω σε εκείνα τα πέτρινα χρόνια που το σημάδεψαν, σε ιστορίες γεμάτες πίκρα αλλά και απίστευτη δύναμη. Μια τέτοια εξομολόγηση απαιτεί θάρρος και μια ειλικρίνεια που ο Βασίλης διέθετε στο μέγιστο βαθμό. Εάν δεν χαμογελάσει, αν δεν το πάρει σοβαρά τα πράγματα τόσο σοβαρά όσο είναι και βάζεις λίγο χαμόγελο σε όλα αυτά, το περνάς πιο ευχάριστα τον πόνο. Έτσι θα σας διηγηθώ την ιστορία του, ελπίζοντας να φωτιστούν όλες εκείνες οι πτυχές που ποτέ δεν προσπάθησε να κρύψει. Τώρα πια, κάθε λεπτομέρεια είναι εδώ. Ήταν ένας άνθρωπος περήφανος. Περήφανος για την ποντιακή του ρίζα, για τις περιπέτειες της οικογένειας του και για τον προσωπικό του θρίαμβο σε μια καριέρα που δεν περιγράφεται εύκολα με λέξεις. «Έχω ζήσει 10 ζωές», μου έλεγε συχνά, «και την αγάπη που πήρα δεν την ανταλλάσσω με όλο το χρυσάφι του κόσμου». Αν κανένας περίμενε την ολοκλήρωση μετά από εδώ, εγώ σήμερα έχω ολοκληρωθεί σαν καλλιτέχνης, σαν άνθρωπος. Δεν θέλω τίποτα άλλο στη ζωή μου. Αυτή την αγάπη που εισπράττω σήμερα. Μακάρι ο Θεός να μου δίνει τη δύναμη να τη μοιράσω.
Λίγο πριν ολοκληρώσουμε το βιβλίο, ήρθαν τα δυσάρεστα νέα για την υγεία του. Τον είδα μετά τις επεμβάσεις. Ήταν αρκετά δυνατισμένος, αλλά το βλέμμα του ήταν γεμάτο πείσμα για ζωή. Το πρώτο πράγμα που μου ζήτησε ήταν να μιλήσουμε στο βιβλίο για τον καρκίνο. «Ο κόσμος πρέπει να ξέρει», μου είπε. «Πρέπει να μάθουν όλοι να παλεύουν, ακόμα και με αυτό το θηρίο». Αυτό ήταν το μεγαλείο του. Δεν ήθελε τίποτα κρυφό από τον κόσμο που το λάτρεψε. Τελευταία μας συνάντηση έγινε τη Δευτέρα, 18 Δεκεμβρίου του 2023. Ήταν μόλις μία μέρα πριν μπει ξανά στην εντατική. Πήγα στο σπίτι του και μου ζήτησε να του διαβάσω τη βιογραφία του, παρουσία της γυναίκας του, του Στράτου και του ξαδέρφου του, του Γιώργου. Καθώς διάβαζα, έβλεπα στα μάτια του μια βαθιά ικανοποίηση. Ρούφαγε κάθε λέξη σαν να ήταν προσευχή. Ήξερα πως πονούσε, αλλά δεν ήθελε να το δείξει. Το βλέμμα του είχε κάτι το απόκοσμο, γεμάτο αγάπη και καλοσύνη. Ήθελε να το θυμόμαστε έτσι, χαμογελαστό, περήφανο και θαραλέο. Φεύγοντας, με φώναξε κοντά του και μου είπε «Θανούλη, θέλω να με αγαπάς και να με σκέφτεσαι». Κατάλαβα πως ίσως ήταν το αντίο μας. «Σε αγαπώ, Βασίλη, και δεν θα σε ξεχάσω ποτέ», το απάντησα. Λίγο πριν το τέλος, ο Βασίλης είχε μια τελευταία έγνοια. «Το σημείωμα για τη Χριστίνα, μην ξεχάσεις να το βάλεις», μου είπε με αγωνία. Τον καθησύχασα πως όλα ήταν έτοιμα. Εκείνη τη στιγμή, ένα χαμόγελο ικανοποίησης φώτισε το πρόσωπό του. Το σημείωμα αυτό το είχε γράψει 6 μήνες νωρίτερα, ενώ βρισκόταν στην εντατική. Το είχε εμπιστευτεί στο Στράτο με μια αυστηρή εντολή, να φτάσει στα χέρια μου και να δημοσιευτεί μόνο όταν ο ίδιος δεν θα ήταν πια εδώ. Έγραφε «Στο ταξίδι αυτό δεν θα σε πάρω μαζί μου, Χριστίνα. Πρέπει να μείνεις πίσω, να βοηθάς τους ανθρώπους. Έχεις το δικό σου μοναδικό τρόπο, γι' αυτό σε αγαπώ». Έφυγα από κοντά του βιαστικά εκείνη τη μέρα. Δεν ήθελα να με δει να λυγίζω. Πήρα μαζί μου το χαμόγελό του, που θα με συντροφεύει για πάντα. «Βασίλη, σε ευχαριστώ για την τιμή, τη φιλία και την εμπιστοσύνη που μου έδειξες όλα αυτά τα χρόνια. Το να γράψω τη δική σου ιστορία είναι για μένα το μεγαλύτερο δώρο». Η ζωή του Βασίλη Καρά δεν ήταν απλώς μια διαδρομή. Ήταν ένα σενάριο που θα ζήλευε και η πιο εντυπωσιακή κινηματογραφική ταινία. Μια ιστορία που μοιάζει περισσότερο με όνειρο παρά με την πεζή πραγματικότητα. Όσοι δεν τον γνώριζαν θα συγκινηθούν βαθιά και όσοι τον αγάπησαν θα βρουν λόγους να το λατρέψουν ακόμα περισσότερο. Τίποτα σε αυτή τη διαδρομή δεν του χαρίστηκε. Όλα όσα οι άλλοι ονομάζουν τύχη, για το Βασίλη ήταν το αποτέλεσμα σκληρής δουλειάς, αλήγιστης πειθαρχίας και ενός πηγαίου ταλέντου. Ήξερε καλά πως η απότομη επιτυχία και ο πλούτος μπορούν εύκολα να σε παρασύρουν σε σκοτεινά μονοπάτια και αδιέξοδα. Αν αφήσεις την έπαρση να σε κυριεύσει, χάνεις τον εαυτό σου. Όμως, ο Βασίλης δεν άλλαξε ποτέ. Για όσους τον ήξεραν από παιδί, παρέμεινε ο Βασιλάκης από την Ηλιούπολη. Ο Βασίλης Κεσογλίδης, γιατί αυτό είναι το πραγματικό του όνομα. Το όνομα Βασίλης Καράς γεννήθηκε σχεδόν τυχαία στις Σέρρες, στο μαγαζί Κανκάν, πίσω στη δεκαετία του 70. Μία συναδελφός του, η Φοφόη Μαυρομάτη, τον είχε καλέσει να τραγουδήσει εκεί. Ο Βασίλης έφτασε στο μαγαζί το μεσημέρι μαζί με το μέτρ του, το Λάκη. Πλησιάζοντας, πρόσεξε πως το όνομά του έλειπε από την ταμπέλα. Τότε, τα γράμματα στις μαρκίζες ήταν αυτοκόλλητα και συχνά έπεφταν. Ξαφνικά, τα μάτια του έπεσαν σε μια επιγραφή που έγραφε «Λαϊκή βραδιά, Βασίλης Καράς». Όλοι γύρω του γελούσαν και εκείνος, χωρίς να καταλαβαίνει το λόγο, πλησίασε τη Φοφό, την ιδιοκτήτρια, και τη ρώτησε «Τι γελάς, ρε ψώνιο? Πού είναι το όνομά μου?» «Ρε Βασίλη», μου λέει η Φοφό γελώντας, «το όνομα σου είναι μεγάλο και δεν χωράει στην ταμπέλα. Έτσι μαύρος καθώς είσαι, είπαμε να το κάνουμε Βασίλης Καράς». Γέλασα κι εγώ, μου άρεσε και το δέχτηκα.
Βέβαια, τον πρώτο καιρό είχαμε θέματα. Με φώναζαν καρά και δεν γύριζα να κοιτάξω, δεν το είχα συνηθίσει. Άργησα πολύ να το συνηθίσω, αφού για όλους τους δικούς μου ήμουν πάντα ο Βασιλάκης. Τελικά όμως, η ταμπέλα έγραψε Βασίλης Καράς και έτσι έμεινε για μια ζωή. Στις Σέρρες έμεινα 4 χρόνια. Εκεί ξεκίνησε μια καριέρα που ούτε ο ίδιος δεν μπορούσα να φανταστώ. Όμως, ποτέ δεν ξέχασα από που ξεκίνησα. Δεν ξέχασα τα βάσανα, τις στενοχώριες και, πάνω απ' όλα, την ποντιακή μου καταγωγή. Έλα να λέγω σε την ιστορία για να μάθεις αττικές παιδιά σου. Έλα να λέγω σε την ιστορία για να μάθεις αττικές παιδιά σου. Η ζωή μου πέρασε από 1000 κύματα, πόνος, φτώχεια, σκληρή δουλειά, αλλά και απέραντη αγάπη από τον κόσμο. Το σύμπαν συνομώτησε για μένα. Με επιμονή, υπομονή και ταλέντο, έφτασα εδώ που έφτασα. Αλλά για να καταλάβετε την ιστορία μου, πρέπει να πάμε πίσω. Πολύ πίσω. Στη μακρινή κερασούντα του Πόντου, περίπου 200 χρόνια πριν τη γέννησή μου. Εκεί έζησαν οι προγονείς μου. Τον παππού μου δεν το γνώρισα ποτέ, γιατί οι γονείς μου δούλευαν από το πρωί μέχρι το βράδυ για το μεροκάματο. Με μεγάλωσε η γιαγιά μου, από το γένος Μωυσίδη. Αυτή η σοφή γυναίκα έπαιξε το μεγαλύτερο ρόλο στη διαμόρφωση του χαρακτήρα μου. Ήταν άνθρωπος καλλιεργημένος, με αρχές που μας πρόσφερε σπουδαίες συμβουλές για τη ζωή. Την ακούγαμε με προσοχή και κάναμε ό,τι μας έλεγε. Η γιαγιά μου δεν είχε πάει σε σχολείο, δεν ήξερε γράμματα. Όμως, η ίδια η ζωή ήταν το δικό της μεγάλο πανεπιστήμιο. Μια γυναίκα βασανισμένη, που κουβαλούσε πάνω της όλο τον πόνο, τις πίκρες και τις κακουχίες του ξεριζωμού. Κι όμως, αυτός ο πόνος έγινε η σοφία της. Με μεγάλωσε μέχρι τα 11 μου χρόνια, μαζί με τα αδέρφια μου, την Αναστασία και το Δαμιανό. Μέσα σε εκείνες τις δύσκολες εποχές, η γιαγιά ήταν η δική μας όμορφη και σπουδαία αγκαλιά. Για χάρη αυτής της γυναίκας, είπα αργότερα ένα από τα πιο αληθινά μου τραγούδια. Το Σμυρνέικο, σε στίχους του Γιάννη Μπουρνέλη και μουσική από τους Αλχημιστές. Κάθε φορά που το τραγουδούσα, ένιωθα το δάκρυ της να μαρμαρώνει πάνω μου. Το βλέμμα της κοιτούσε βαθιά στο Μπαϊράκλι, να πάει στα Άγια Χώματα, το ήθελε πολύ. Οι παππούδες μου αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τη Γερασούντα 100 χρόνια πριν από τη Μικρασιατική καταστροφή. Κατέφυγαν στην Οικομίδια για να βρίσκονται πιο κοντά στην Ελλάδα. Έζησαν εκεί έναν αιώνα, αλλά η κατάσταση για τους Έλληνες του Πόντου παρέμενε τραγική. Κάποια στιγμή, οι Τούρκοι τους έθεσαν ένα αμήλικτο δίλημμα. Έπρεπε να διαλέξουν ανάμεσα στη γλώσσα τους και τη θρησκεία τους. Προγονείς μου διάλεξαν τη θρησκεία. Προτίμησαν να παραμείνουν χριστιανοί Ορθόδοξοι, γιατί στη ψυχή του λαού μας η πίστη είναι ταυτισμένη με την ίδια την ελληνική συνείδηση. Για την απόφαση τους αυτή, οι παππούδες μου ένιωθαν πάντα περήφανοι. Όταν ήρθε η καταστροφή του 22, το κυνηγητό έγινε εφιάλτης. Έφυγαν άρον-άρον για τη Μυτιλήνη κάτω από φρικτές συνθήκες, ενώ η Σμύρνη και τα όνειρα των Ελλήνων χάνονταν στις φλόγες, μπροστά στα μάτια των συμμάχων που έκαναν πως δεν έβλεπαν το έγκλημα. Στη Μυτιλήνη τα πράγματα ήταν απελπιστικά. Όπως έλεγε η γιαγιά μου, το νησί είχε βουλιάξει από τον κόσμο. Δεν υπήρχε στέγη, δεν υπήρχε φαγητό. Εκεί, μέσα σε εκείνη την ανίποτη εξαθλίωση, οι παππούδες μου έχασαν και το πρώτο τους παιδί. Μια απώλεια που πάγωσε τις καρδιές τους, που δεν είχαν προλάβει καν να συνέλθουν από το διωγμό. Πώς να αντέξεις τέτοιο κακό? Κι όμως, άντεξαν. Με έναν μπόγο στην πλάτη που περιείχε όλο τους το βίος, ξεκίνησαν να βρουν τη δική τους ηθάκη. Με όπλο την πίστη τους και προσευχές στην Παναγία Σουμελά, την προστάτηδα του Πόντου, πήραν το δρόμο για ένα ταξίδι γεμάτο αβεβαιότητα και φόβο.
Μετά τη Μυτιλήνη, επόμενος σταθμός ήταν η Πάτρα. Στην Πάτρα όμως τα πράγματα δεν ήταν καλύτερα. Η ελονοσία εκείνη την εποχή θέριζε και ο θάνατος παραμόνευε σε κάθε γωνιά. Χρόνια ολόκληρα προσφυγιάς, κυνηγημένοι, πεινασμένοι και ρακένδυτοι, με μοναδικό όνειρο να βρουν έναν τόπο να ριζώσουν. Οι αντοχές τους είχαν πια εξαντληθεί. Έφυγαν από την Πάτρα και βρέθηκαν στην Άρνισσα, ψηλά στα βουνά. Αλλά και εκεί η λίμνη έφερνε ελονοσία και τα προβλήματα υγείας συνεχίζονταν. Η απίστευτη αυτή περιπλάνηση τους οδήγησε τελικά στην Καβάλα. 9 παιδιά είχαν συνολικά οι παππούδες μου, 3 αγόρια έμειναν στην Καβάλα, 3 πέθαναν και 3 κορίτσια παντρεύτηκαν μακριά. Ένα από τα παιδιά που επέζησαν ήταν και ο πατέρας μου, ο Λάζαρος. Το χωριό που εγκαταστάθηκαν λεγόταν Σαρλί και αργότερα μετονομάστηκε σε Κοκκινοχώρι. Εκεί, σε αυτόν τον τόπο που κάποτε οι Τούρκοι είχαν ως ανατόριο, οι δικοί μου βρήκαν επιτέλους τη δική τους γη. Στο Κοκκινοχώρι γεννήθηκα και εγώ το 1953. Είχαμε πλέον τα δικά μας χωράφια. Η φτώχεια υπήρχε πάντα, αλλά μαζί της υπήρχε και η ελπίδα για κάτι καλύτερο. Όλα εξαρτιόνταν από τη σκληρή δουλειά στη γη. Όμως η μοίρα χτύπησε ξανά το χωριό το 1949 με ένα φρικτό δυστύχημα. Ένα λεωφορείο έπεσε στον γκρεμό και 29 άνθρωποι χάθηκαν. Το πένθος ήταν τόσο μεγάλο που θύμιζε την καταστροφή της Μικράς Ασίας. Χρειάστηκαν χρόνια για να φύγει ο πόνος και τότε το χωριό κατέβηκε λίγο πιο χαμηλά από το βουνό για να είναι πιο κοντά στη θάλασσα. Η ζωή στο Κοκκινοχώρι ήταν σκληρή, γεμάτη μόχθο στα καπνά και μιζέρια. Δεν υπήρχε καμία προοπτική για εμάς εκεί. Έτσι, η οικογένειά μου πήρε τη μεγάλη απόφαση να τα αφήσουμε όλα πίσω και να αναζητήσουμε μια καλύτερη τύχη στη Θεσσαλονίκη. Αν και η μεγάλη πόλη δεν μας υποδέχτηκε με ρόδινα χρώματα, ήταν η μόνη μας ελπίδα. Μέχρι τότε δεν είχα καμία σχέση με το τραγούδι. Βέβαια, η μάνα μου, η Άννα, είχε μια φωνή υπέροχη. Θρακιώτισσα στην καταγωγή, τραγουδούσε συνέχεια μέσα στο σπίτι για να ξορκίσει τους καημούς της προσφυγιάς. Είχε ένα τεράστιο ρεπερτόριο από τη Θράκη και τον Πόντο και στις γιορτές ήταν πάντα εκείνη που έπιανε πρώτη το τραγούδι. Αργότερα, όταν ήρθε το ραδιόφωνο στο σπίτι, η μουσική δεν σταματούσε να ακούγεται από το πρωί μέχρι το βράδυ. Όμως, η πρώτη μου πραγματική επαφή με αυτό που λέμε γλέντι έγινε σε έναν γάμο στο χωριό, στο γάμο του Νικόλα. Τότε, όλο το χωριό μαζευόταν για να δει το ζευγάρι και να διασκεδάσει. Εγώ, παιδάκι ακόμα, παρακολουθούσα με κομμένη την ανάσα πως στείνονταν μια ορχήστρα. Εκεί γνώρισα έναν τύπο μοναδικό, το Θεοδωράκι τον Γκιουμτζή. Ήταν μπουζουξής, πάντα περιποιημένος, με το μουστάκι του και το όμορφο παρουσιαστικό του, ένας γαλαξιώτης της εποχής. Ήταν ίσως ο πρώτος άνθρωπος που, χωρίς να το ξέρει, γρατσούνισε τη δική μου ευαίσθητη καρδιά και με έκανε να αγαπήσω το επάγγελμα του τραγουδιστή. Θυμάμαι να κοιτάζω μαγεμένο στη διαδικασία. Έπαιρναν ρεύμα από μια 12βολτη μπαταρία τρακτέρ, κρεμούσαν τα ηχεία, τα γνωστά χωνιά, στα δέντρα για να ακούγεται η μουσική παντού και χρησιμοποιούσαν έναν απλό λαμπάτο ενισχυτή. Όλα ήταν ερασιτεχνικά και απλά, αλλά για μένα εκείνη η στιγμή ήταν η αποκάλυψη ενός νέου κόσμου. Εκείνος ο παλιός λαμπάτος ενισχυτής υπάρχει ακόμα, τον κρατάω σαν φυλαχτό, ένα ενθύμιο από το χωριό που μου θυμίζει πως ξεκίνησαν όλα. Ήταν το 1962 και το τραγούδι που ακουγόταν παντού, το μεγάλο σουξέ της εποχής, ήταν το «Σημασία μη τους δίνεις» του Στέλιου Καζαντζίδη. Η ορχήστρα του Γαλιψιώτη έκανε πρόβες με αυτό το τραγούδι και εγώ, ο ανήσυχος Βασιλάκης, δεν μπορούσα να κλείσω μάτι. Το μυαλό μου γύριζε συνέχεια στις μελωδίες και στον ήχο του μπουζουκιού. Με είχε επηρεάσει τόσο πολύ όλη αυτή η ερωτελεστία, που ήθελα οπωσδήποτε να φτιάξω τη δική μου ορχήστρα. Την επόμενη μέρα, μόλις η μάνα μου και ο πατέρας μου έφυγαν για το χωράφι να μαζέψουν καπνά, βρήκα την ευκαιρία. Μάζεψα τα φιλαράκια μου και τους ανακοίνωσα το σχέδιο. Εσύ θα παίξεις ακορντεόν, εσύ κιθάρα και εγώ θα τραγουδάω και θα παίζω μπουζούκι.
Η μάνα μου είχε μια παλιά, βαριά γυάλινη φρουτιέρα, από εκείνες που έβαζαν μέσα φρούτα γλυκά. Την άρπαξα, τη γύρισα ανάποδα για να μοιάζει με το ηχείο χωνί που είχα δει στο γάμο και την κρέμασα στο δέντρο. Έσπασα τη βάση της, τράβηξα ένα σκοινί για μικρόφωνο και η σκηνή μου ήταν έτοιμη. Με τον Τάκη Κρασόπουλο, τον Τάσο Μωυσίδη και τον Αριστίδη Καζαντζίδη για μουσικούς, άρχισα να τραγουδάω με όλη μου τη δύναμη το τελευταίο βράδυ μου. Έδινα παράσταση κανονική, με πάθος, μιμούμενος τα πάντα τέλεια. Όμως, η πρεμιέρα μου είχε άδοξο τέλος. Η μάνα μου γύρισε νωρίτερα από τα καπνά, είδε την ακριβή της φρουτιέρα σπασμένη και το ξύλο που έφαγα ήταν το πρώτο μου χειροκρότημα. Δεν είχαμε άλλη φρουτιέρα στο σπίτι, κόστιζε χρήματα που δεν μας περισσεύανε, αλλά εκείνη τη μέρα, μέσα μου, είχα ήδη γίνει τραγουδιστής. Καλή συνέχεια σε όλους με τα αποκλειστικά αυτά βίντεο, αφιερώματα που θα ακολουθήσουν.